Και ενώ η συνταγή για τις επερχόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές θα είναι η στήριξη των κομμάτων και όχι τα χρήματα, εμείς στα πλαίσια των ανακοινώσεων των υποψηφίων για το Δήμο της Γλυφάδας θα επιδιώξουμε να έχουμε μια συνάντηση με όλους, προκειμένου να ενημερώσουμε και εμείς με τη σειρά μας τους συμπολίτες μας για τις αρχές και τις θέσεις τους αναφορικά με τον τρόπο που σκέπτονται να ασκήσουν διοίκηση. Σήμερα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε με τον γιατρό, πρώην αντιδήμαρχο και νυν υποψήφιο δήμαρχο και κύριο Στέλιο Δίβαρη και να του θέσουμε μια σειρά από καυτά ερωτήματα, προκειμένου ο ίδιος να μας μιλήσει για την απόφασή του να είναι υποψήφιος και πόσο έτοιμος είναι για να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις των καιρών. Κύριε Δίβαρη, η Γλυφάδα είναι ένα μεγάλο προάστιο με πανελλαδική εμβέλεια. Τελευταία βλέπουμε πολιτικούς κεντρικής πολιτικής σκηνής, ακόμα και ευρωβουλευτές, να εγκαταλείπουν τα κοινοβουλευτικά τους καθήκοντα και να θέτουν υποψηφιότητα για το Δήμο. Το ερώτημα που σας απευθύνω και θα ήθελα να μου απαντήσετε είναι γιατί εσείς επιμένετε στην υποψηφιότητά σας αυτή? Πιστεύετε αλήθεια ότι μπορείτε να προσφέρετε περισσότερα από αυτούς? Δεν εγκαταλείπουν, κύριε Καλαχάλη, και ας μην γελιόμαστε την πολιτική τους καριέρα. Απλώς, λόγω των πολιτικών αναταράξεων που παρατηρείται στην πολιτική ζωή της χώρας, ψάχνουν για κάποιο πολιτικό καταφύγιο. Παρεπιπτόντως κάνουν και ένα δεύτερο λάθος. Θεωρούν ότι είναι εύκολη η τοπική αυτοδιοίκηση αφού έχουν φυτέψει σε κάτι πιο σημαντικό. Εδώ θέλω να τονίσω ότι τα πράγματα είναι εντελώς διαφορετικά. Αυτό το απέδειξε στις τελευταίες εκλογές η προσπάθεια ενός καταξιωμένου, έμπειρου και ικανού στελέχους της κεντρικής πολιτικής σκηνής όπως ο Μιλτιάδης Βαρβουτσιώτης, ο οποίος διεκδίκησε τη δημαρχία της πόλης. Δεν κατόρθωσε να εκλεγεί, δεν έπεισε τους συμπολίτες μας, παρόλη τη μεγάλη του εμπειρία, και μάλιστα θα ήθελα να συμπληρώσω ότι δεν έκανε και την αρμόζουσα αντιπολίτευση στην τριετία που πέρασε. Εκτός αυτού, η απειρία του στα τοπικά δρόμενα τον έκανε να συμμετέχει, πιστεύω όχι από δόλο, αλλά από απειρία, σε μια ψηφοφορία η οποία τον οδήγησε να εγκαλείται τώρα από τις δικαστικές αρχές. Βλέπετε λοιπόν ότι πόσο δύσκολο είναι να γίνει κάποιος αυτοδιοικητικός ενώ δεν είναι. Πόσο μάλλον ένας ευρωβουλευτής, νεότερος, άπειρος, που δεν έχει την εμπειρία του προηγούμενου στελέχους, ο οποίος πιστεύει ότι μπορεί να τα καταφέρει με τον ίδιο τρόπο όπως και ο προηγούμενος. Γιατί κατεβαίνω εγώ? Γιατί πιστεύω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να καθορίζεται από άτομα που την έχουν υπηρετήσει και έχουν εμπειρία και έχουν κάποια κοινωνικά χαρακτηριστικά που τους το επιτρέπουν. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να είναι κάποιος επιτυχημένος επαγγελματικά, καταξιωμένος κοινωνικά, να έχει ολοκληρώσει τις οικογενειακές του υποχρεώσεις και να έχει και μια εμπειρία όπως έχω εγώ, ο οποίος ξεκίνησα στην τοπική κοινωνία από την απλή συμμετοχή μου σε συλλόγους πολιτιστικούς, σε συλλόγους για γονείς και κηδεμόνες. Να σας τονίσω ότι τα δικά μου παιδιά πήγανε σε σχολεία της Γλυφάδας και μόνο της Γλυφάδας, και κατόπιν ανέλαβε και θεσμικούς ρόλους όπως ο πρόεδρος παιδείας, ο πρόεδρος των ΚΑΠΗ και αντιδήμαρχος τεχνικών υπηρεσιών. Έχω λοιπόν την εμπειρία και τις ικανότητες να αναλάβω αυτόν τον ρόλο. Δεν επιθυμώ να προσθέσω σε κανένα πολιτικό βιογραφικό τη λέξη δήμαρχος, όπως συνήθως θέλουν οι βουλευτές και οι ευρωβουλευτές. Για μένα μου αρκεί να υπηρετήσω την πόλη που γεννήθηκα και μεγάλωσα και να αφήσω τη σφραγίδα μου την όποια δυνατότητα έχω σε αυτή την πόλη πριν πεθάνω. Κύριε Δίβαρη, γνωρίζοντας τις ημέρες και τα έργα της σημερινής Δημοτικής Αρχής, ξέρουν ότι κανένα σημαντικό έργο δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα στην πόλη. Επιπρόσθετα, μια οσμή σκανδάλων πλανάται πάνω από την ατμόσφαιρα, χωρίς όμως κανείς να μιλάει για αυτά. Ακόμα κι εσείς δεν έχετε αναδείξει τίποτα από αυτά. Μπορείτε να μας πείτε γιατί? Συμφωνώ ότι δεν έχουν γίνει έργα στην πόλη. Συμφωνώ και για την οσμή σκανδάλων που λέτε. Και εδώ θα ήθελα να σας τονίσω ότι η αντιπολίτευση μπορεί να κάνει ουσιαστικά μόνο που έχει θεσμικό ρόλο. Δηλαδή, να καταγγείλει και να έχει και αποδεικτικά στοιχεία για όσα καταγγέλει. Οι υπόλοιποι ως πολίτες μπορούμε μόνο να διαπιστώνουμε προβλήματα.
Εγώ πέραν από το να διαπιστώνω προβλήματα, όπως κάνει ο μέσος πολίτης, επειδή είχα υπόψη μου να συμμετέχω και στα κοινά, πρότεινα και λύσεις για αυτά. Και σε συνεντεύξεις μου και σε εμφανίσεις μου, πάντα αναδεικνύοντας το πρόβλημα, υποδεικνύω και τη δική μου προσωπική λύση. Άρα θεωρώ ότι με τον τρόπο αυτό, στα πλαίσια του εφικτού, έκανα αντιπολίτευση. Μάλιστα. Κύριε Δήμαρχε, σε μια χώρα με ένα μνημόνιο πάνω από το κεφάλι μας, πόσο αλήθεια πιστεύετε ότι μπορείτε να πετύχετε σαν δήμαρχος? Και αν ναι, ποιο είναι το προσωπικό σας όραμα? Πιστεύω ακράδαντα ότι μπορώ να πετύχω. Και αυτό γιατί έχω επίγνωση την καταστροφή που έχει επέλθει από το μνημόνιο στη χώρα και κατ' επέκταση και στο Δήμο. Και μάλιστα πιστεύω ότι δεν είναι ότι τελειώνει όπου να είναι, παρά τις φιλότιμες προσπάθειες που λένε όλοι, αλλά θα συνεχιστεί και ίσως καλύψει και όλη τη θητεία του επερχόμενου δήμαρχου. Θεωρώ λοιπόν ότι ο μελλοντικός δήμαρχος δεν θα είναι ένας δήμαρχος που θα υπόσχεται και θα κάνει μεγάλα έργα και μεγάλες προμήθειες. Δήμαρχος πετυχημένος για μένα θα είναι αυτός ο οποίος θα μπορέσει να κρατήσει την κοινωνική συνοχή της πόλης, να αξιοποιήσει τις οποιοσδήποτε επιχειρηματικές ικανότητες έχει η πόλη και τους πολίτες της που είναι αξιόλογοι, ούτως ώστε να σταθεί στη δύσκολη στιγμή και να είναι έτοιμη η Γλυφάδα με την ανάπτυξη να αναπτυχθεί και πάλι. Πιστεύω ότι μπορούμε, αν συνεργαστούμε όλοι, να πετύχουμε αυτόν τον σκοπό. Θα ήθελα να μου απαντήσετε, πιστεύετε ότι έχουν γίνει έργα σημαντικά στην πόλη? Σημαντικά έργα στην πόλη δεν πιστεύω ότι έχουν γίνει. Πιστεύω ότι έχουν γίνει μόνο έργα βιτρίνας, τα οποία εξυπηρετούν την επανεκλογή του Δημάρχου. Δεν έχει χειριστεί ούτε τα ΕΣΠΑ σωστά, δεν έχουμε δει κανένα, ενώ άλλοι δήμοι έχουν μεγάλη απορροφητικότητα, και ούτε κανένα σημαντικό έργο υποδομή στην πόλη. Τα έργα με λουλουδάκια, τουαλέτες σκύλων και κάποιες άλλες προμήθειες νομίζω ότι δεν θεωρούνται ότι προάγουν την πόλη. Κύριε Δήμαρχε, κοινωνική πολιτική, η οποία είναι αναγκαία στις μέρες μας. Εσείς πιστεύετε αλήθεια ότι γίνεται με καθαρούς όρους ή κάποιοι εκμεταλλεύονται τις ανάγκες των συμπολιτών μας? Και τι προτίθεστε να κάνετε εσείς με τους συμπολίτες μας που έχουν πραγματική ανάγκη? Αν θέλετε τη γνώμη μου, κοινωνική πολιτική δεν γινόταν ποτέ με την τοπική αυτοδιοίκηση. Και αυτό γιατί την εποχή που δεν χρειαζόταν γινόντουσαν κάποια έργα βιτρίνας για να γίνει ψηφοθυρία. Τώρα που είναι ανάγκη ουσιαστικής κοινωνικής πολιτικής, πρέπει να αναθεωρήσουμε τα πάντα. Είναι γνωστό ότι το να ανοίγουμε κάποια κοινωνικά φαρμακεία, παντοπολία και να περιμένουμε να κάνουν ουρές οι άνθρωποι, ούτως ώστε να φωτογραφηθούν και να αποδειχθεί ότι υπάρχει πρόνοια, δεν είναι πραγματικότητα. Εξυπηρετεί πάλι πολιτικά συμφέροντα. Για μένα η κοινωνική πολιτική είναι να γίνει κάτι οργανωμένο, το οποίο θα απευθύνεται σε πραγματικούς ανθρώπους που έχουν ανάγκη, θα χρησιμοποιεί τις δομές του κράτους και των συλλόγων και των μη κερδοσκοπικών οργανώσεων, ούτως ώστε να είναι εφικτό, γιατί οι οικονομικοί πόροι δεν υπάρχουν, και να βασίζεται στην αξιοπρέπεια, στην τήρηση της αξιοπρέπειας αυτού ο οποίος λαμβάνει βοήθεια. Μην ξεχνάμε ότι οι γλυφαδιώτες είναι άνθρωποι που ήταν εύποροι σχετικά και δεν έχουν μάθει τη φτώχεια και δεν καταδέχονται να φωτογραφηθούν εις βάρος της αξιοπρέπειάς τους για πολιτικά συμφέροντα. Πρέπει λοιπόν εμείς να βρούμε ένα σύστημα, να γίνει μια καλή οργάνωση, να ανιχνεύονται οι πραγματικά έχοντες ανάγκη και εκεί να πηγαίνουμε εμείς αυτούς, να τους βοηθάμε με χεμήθεια, επαναλαμβάνω, αξιοποιώντας τις δομές που υπάρχουν. Και όχι υποσχόμενοι ότι θα ρίξουμε χρήματα που δεν υπάρχουν. Άρα το τρίπτυχο είναι οργάνωση, αξιοπρέπεια, εθελοντισμός και low budget. Μάλιστα. Κύριε Δήμαρχε, ενώ πρώτος ανακοινώσατε την υποψηφιότητά σας, εν τούτης παρατηρείται μια μεγάλη καθυστέρηση ως προς την ανακοίνωση των προσώπων του συνδυασμού σας. Θα ήθελα παρακαλώ να μας πείτε σε τι οφείλεται αυτή η καθυστέρηση και πότε θα ανακοινώσετε, όπως έχετε υποσχεθεί, τα πρώτα ονόματα? Δεν καταλαβαίνω την ερώτησή σας όσον αφορά το ψηφοδέλτιο με τους δημοτικούς συμβούλους. Και αυτό γιατί εμείς έχουμε ανακοινώσει μια πλειάδα στελεχών διαμέσου του διαδικτύου από επιτροπές μας,
από συνεντεύξεις τους, από τα έντυπα που έχουμε κυκλοφορήσει, στα οποία έχουν συμμετέχει ενεργά και ο καθένας με τις γνώσεις του έχει κάνει μάλιστα και προτάσεις. Αν ανατρέξετε σε αυτά, όπως επίσης και στην τελευταία συγκέντρωση που συμμετείχαν κάποιοι στην εκτέλεση και στην υλοποίηση και τους οποίους ονομάτισα, θα δείτε ότι υπάρχουν τα στελέχη. Εμείς, στα πλαίσια της διαφορετικότητας, δεν επιθυμούμε να μαζέψουμε επαγγελματίες δημοτικούς συμβούλους. Επιθυμούμε και είμαστε ανοιχτοί σε όλους, αρκεί να θέλουν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους στο Δήμο, ανάλογα με τη γνώση τους και την εμπειρία τους. Έχουμε τα στελέχη τα οποία μας βοηθάνε και όταν θα έρθει η ώρα θα ανακοινώσουμε ποιοι από αυτούς επιθυμούν και μπορούν να συμμετέχουν σαν Δημοτικοί Σύμβουλοι. Ως τότε εκκρεμεί ένα μεγάλο χρονικό διάστημα 6 μηνών που συνεχίζονται διαβουλεύσεις και από ό,τι ξέρω κανένας άλλος συνδυασμός δεν έχει ονοματίσει Δημοτικούς Συμβούλους. Γιατί έπρεπε να το κάνω εγώ? Μάλιστα. Κύριε Δίβαρη, καλά όλα αυτά. Αλλά αυτό που εμένα τουλάχιστον μου κινεί την περιέργεια είναι γιατί επιμένετε να γίνετε δήμαρχος αυτής της πόλης όταν δεν υπάρχουν οικονομικά ωφέλη. Και αυτό το λέω γιατί πώς εσείς, ένας επιτυχημένος διευθυντής χειρουργικής σε ένα ιδιωτικό μεγάλο νοσοκομείο, θα υποχρεωθείτε να εγκαταλείψετε τη δουλειά σας και να ζείτε με τον μισθό του δημάρχου? Ομολογώ ότι μου έχετε κάνει δύσκολες ερωτήσεις. Αυτή είναι η ευκολότερη για μένα. Κοιτάξτε κύριε Καρακαλιό, εγώ έχω ολοκληρώσει όσον αφορά τις οικογενειακές μου υποχρεώσεις. Έχω παιδιά μεγάλα που έχουν δρομολογηθεί. Επίσης, έχω ικανοποιήσει τις επαγγελματικές μου φιλοδοξίες, αυτό που εκκρεμεί, το πάθος που έχω για την πόλη. Επιθυμία μου είναι να αφήσω το αποτύπωμά μου στην πόλη, αυτή που γεννήθηκα, μεγάλωσα, πήγα σχολείο και αυτό θα είναι για μένα το αποκορύφωμα. Ελπίζω να μου δοθεί ευκαιρία. Κύριε Δίβαρη, την ερώτηση που θα σας κάνω θα την υποβάλω και σε όλους τους άλλους υποψηφίους δημάρχους. Θα ήθελα παρακαλώ να μου πείτε και να δεσμευτείτε, εάν δεν εκλεγείτε δήμαρχος, θα τιμήσετε την εμπιστοσύνη και την ψήφο των πολιτών της Γλυφάδας? Εννοώ, θα παραμείνετε για 5 χρόνια στα έδρανα της αντιπολίτευσης? Εδώ θέλω να σας πω ότι εγώ τον τίτλο του Δημοτικού Συμβούλου τον θεωρώ τιμή και όχι υποβάθμιση. Ανέντιμο θεωρώ είναι κάποιος να κατεβαίνει για δήμαρχος και αν δεν του δοθεί ευκαιρία να μην υπακούσει στην ετοιμιγορία των συμπολιτών μας. Και αυτό επειδή τον εμποδίζουν οι προσωπικές του φιλοδοξίες. Ως εκ τούτου, όχι μόνο θα παραμείνω, αλλά θεωρώ ότι με τιμάει όποιος ρόλος και να μου δοθεί από την πόλη να τον υπηρετήσω με αφοσίωση και φανατισμό. Κύριε Δίβαρη, ολοκληρώνοντας αυτή την ενδιαφέρουσα κουβέντα μας, θα ήθελα αφού πρώτα σας ευχαριστήσω, να σας ευχηθώ καλή επιτυχία και να σας ρωτήσω ποιο μήνυμα θα θέλατε να στείλετε στους συμπολίτες μας? Θεωρώ βασικό να γίνει συμμετοχή όλων των πολιτών σε αυτές τις εκλογές. Να μην αφήσουν από θυμό να αποφασίσουν για αυτούς κάποιοι άλλοι. Οι θυμωμένοι πολίτες έχουν ζήσει στο πετσί τους τι συμβαίνει και νομίζω ότι θα διαλέξουν με καλά κριτήρια αυτό που πρέπει να τους εκπροσωπήσει. Τους παρακαλώ να συμμετέχουν. Δεύτερον, επειδή εγώ διακηρύσω τη διαφορετικότητα και την αλλαγή στην νοοτροπία, παρόλο που είναι θυμωμένοι και απογοητευμένοι, θα ήθελα να μου δώσω την ευκαιρία να τους πείσω. Κάθε απόγευμα, κονδύλι έξω στο γραφείο μου, δέχομαι οποιονδήποτε πολίτη θέλει κάτι διαφορετικό από αυτά που μέχρι στιγμής έχει ζήσει στην πόλη. Ας έρθει μαζί να συζητήσουμε, να τον ακούσω, να μας ακούσει και ελπίζω ότι όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε κάτι καινούργιο. Εγώ προσωπικά δεν έχω πιστεί και από τη θητεία μου και την εμπειρία μου ότι ο τρόπος που κινούνται τα πράγματα στην πόλη μας και γενικά στις δημοτικές εκδηλώσεις ήταν ο αρμόζων. Γι' αυτό και προσπαθώ να το αλλάξω. Δεν πιστεύω ότι είναι θέμα προσώπων, κακών προσώπων, αλλά κακής νοοτροπίας. Όλα τα άτομα σε μια καλή συγκυρία βγάζουν τον καλό τους εαυτό. Σε μια κακή συγκυρία βγάζουν τον κακό τους εαυτό. Θεωρώ ότι εάν ενωθούμε, καταλάβουμε τις δυσκολίες των καιρών, το χρωστάμε στην οικογένειά μας, στην πόλη μας και στην πατρίδα μας να βγάλουμε τον καλύτερό μας εαυτό. Τους προσκαλώ λοιπόν να έρθουν να μιλήσουμε και να βοηθήσουν και εμένα να βγάλω τον καλό μου εαυτό και εγώ αυτούς. Αυτό είναι το μήνυμα που θέλω να περάσετε.
Κύριε Δήμαρη, φίλε Στέλιο, δεν έχω παρά να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ.